Με λύπη διαπιστώνουμε ότι επιχειρείται να στηθεί πολιτική σκευωρία σε βάρος τελεχών του ΑΚΕΛ με απότερο στόχο να χτυπηθεί το κόμμα μας από τη μια και να απαξιωθεί στα μάτια του κόσμου και από την άλλη να αποπροσανατολιστεί ο λαός από τα πραγματικά προβλήματα. Τι άλλον από σκευωρία μπορεί να σημαίνει το γεγονός πως την ώρα που συλλαμβάνονταν τα στελέχη του ΑΚΕΛ διαφοροποιήθηκε προς το υπιότερο το κατηγορητήριο για τον κύριο Λίλη και η υπόθεση του αντί να παραπευθεί στο κακουργοδικείο παραπέμπεται στο επαρχιακό δικαστήριο Λάρνακας με προφανή την πρόθεση από κατηγορούμενος να γίνει κατήγορος και με σοβαρή την πιθανότητα επιβολής, εάν θα το επιβληθούν καθόλου, υπιότερων ποινών για τον ίδιο. Αντί να ζητηθεί κατάθεση, ώστε να παρουσιαστεί και η εκδοχή των στελεχών του ΑΚΕΛ, η αστυνομία προχώρησε στην έκδοση εντάλματος σύλληψης έχοντας μόνο μία κατηγορία, όπως παραδέχτηκε οι εκπρόσωποι, έχοντας μόνο μία κατάθεση σε βάρος τους, όπως παραδέχτηκε η εκπρόσωπος τύπου της αστυνομίας, πρακτική που συνιστά ντροπή για μια δημοκρατική και ευρωπαϊκή χώρα που συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο σε ευυπόλοιπτους πολίτες της. Όσοι συμμετείχαν σε αυτήν τη σκευωρία θα πρέπει να γνωρίζουν ότι αν δεν τεκμηριώσουν τις κατηγορίες που εκτόξευσαν, θα πρέπει να είναι έτοιμοι να απολογηθούν δημόσια και να υποστούν όλες τις συνέπειες των πράξεων τους. Καλούμε όλους τους εντεταλμένους θεσμούς του κράτους να ενεργοποιηθούν για ορθή και ισότιμη μεταχείριση πολιτών και οργανωμένων συνόλων και να σταματήσει αυτή η σκευωρία που βρίσκεται σε εξέλιξη. Σήμερα περισσότερο από ποτέ άλλοτε, το κράτος δικαίου πρέπει να κατησχίσει των όποιων μικροπολιτικών σκοπιμοτήτων και σκευωριών. Στηρίζουμε τους συντρόφους μας γιατί γνωρίζουμε την τιμιότητα και το αδέκαστον του χαρακτήρα τους. Κατανοούμε το θυμό και την αναστάτωση που επικρατεί ανάμεσα στα στελέχη, τα μέλη και τους ψηφοφόρους του ΑΚΕΛ για αυτή την επίθεση που δέχεται το κόμμα μας. Καλούμε τους πάντες να παραμείνουν ψύχρεμοι και αποφασιστικοί για να αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί την κατάσταση που εξελίσσεται. Ξεκαθαρίζουμε ότι το ΑΚΕΛ θα υπερασπιστεί τον εαυτό του και τα στελέχη του και όποιον άλλον που διώκεται αδίκως με όλα τα νόμιμα στη διάθεση μας μέσα. Να είναι όλοι βέβαιοι πως καμιά σκευωρία δεν θα καταφέρει να πλήξει το ΑΚΕΛ και ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία το κόμμα μας θα βγει δυνατό και ενωμένο, επικεφαλής των αγώνων του κυπριακού λαού. Αυτά ως εισαγωγή. Θεωρείτε δηλαδή ότι είναι πολιτικές οι διώξεις, κύριε Κυπριάνο, ότι εγώ να σας θέσω τον εξής προβληματισμό. Θεωρείτε ότι ήταν κατευθυνόμενο το να γίνει αυτό το πράγμα, δηλαδή δώσ' μας κάτι για να σου δώσουμε εμείς? Να σας θέσω τον εξής προβληματισμό και να σας παρακαλέσω να τον απαντήσετε ο κάθε ένας με τη λογική που διαθέτει. Ο κύριος Λίλης έδωσε μια κατάθεση. Δεν κρίθηκε από την κατάθεση ότι θα μπορούσε να συλληφθούν οποιαδήποτε άτομο. Δόθηκε δεύτερη κατάθεση. Δόθηκε τρίτη κατάθεση. Γιατί θεωρείτε ότι εδίνονταν αυτές οι συνεχείς καταθέσεις? Γιατί ο κύριος Λίλης ό,τι είχε να πει δεν το είπε από την αρχή, αλλά χρειάστηκε μία περίοδος και αλλεπάλληλες διαβουλεύσεις, αντιλαμβάνομαι, μεταξύ κάποιων για να καταλήξουμε σε αυτά τα οποία έχει πει και στη βάση των οποίων, αντιλαμβάνομαι, προχώρησε η αστυνομία. Θα πρέπει να μας το απαντήσει κάποιος αυτό το ερώτημα. Τι είναι εκείνο το οποίο εμεσολάβησε για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο? Επαναλαμβάνω ότι αν δεν τεκμηριώσουν αυτά τα οποία λένε στο δικαστήριο, πρέπει να είναι έτοιμοι να αναλάβουν όλες τις ευθύνες τους. Εκείνοι που είναι υπόλογοι για αυτή την εξέλιξη. Και θέλω να είμαι πολύ έντονος σε αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα.
Αυτά προς το παρόν. Πρέπει να σας πω ότι έχω και άλλα να πω για το συγκεκριμένο θέμα, αλλά θα τα πούμε τις επόμενες μέρες. Κύριε Πριανού, ζητήσατε αιτιολόγηση, τι ήταν αυτό που άλλαξε από την πρώτη, δεύτερη και τρίτη κατάθεση του κ. Λίλη? Μα αντιλαμβάνεστε ότι εγώ δεν μπορώ να ζητήσω την όποια αιτιολόγηση, αλλά από ό,τι γνωρίζω ερωτήθηκε η εκπρόσωπος τύπου της αστυνομίας και είπε ότι είναι με βάση μια συγκεκριμένη κατάθεση που προχώρησα στις συλλήψεις. Γνωρίζω επίσης ότι ο κύριος Λίλης εχθές έδωσε κάποια κατάθεση. Γνωρίζω ότι σήμερα ο κύριος Λίλης, ενώ είχε 19 κατηγορίες βαριάς μορφής σε βάρος του, αποσύρθηκαν αυτές οι 19, μετατράπηκαν σε πολύ ποιότερες, με αποτέλεσμα αντί να παραπευθεί στο κακουργοδικείο της Λάρνακας, να παραπέμπεται στο επαρχιακό δικαστήριο, με όλα τα συνεπακόλουθα τα οποία έχω αναφέρει προηγουμένως. Εγώ αφήνω τον κάθε λογικό άνθρωπο να κάνει τους συνειρμούς και να καταλήξει στα συμπεράσματα του. Γιατί έγιναν όλα αυτά. Και επαναλαμβάνω, εάν δεν τεκμηριωθούν αυτά τα οποία λέει ο κύριος Λίλης, τότε όλοι θα πρέπει να είναι έτοιμοι να αναλάβουν τις πράξεις τους έναντι και του ΑΚΕΛ, τις ευθύνες των συνεπειών των πράξεων τους, έναντι του ΑΚΕΛ αλλά και έναντι των στελεχών μας. Κύριε Κυπριανό, οι βολές του ΑΚΕΛ προς τα πού κατευθύνονται? Διότι μιλούμε για ένα θέμα που διερευνάει η αστυνομία. Θεωρείτε ότι η αστυνομία είναι εντεταλμένη, ήταν ή είναι εντεταλμένη να φτάσει την υπόθεση εδώ που την έφτασε? Από ποιους? Από την νομική υπηρεσία, από το Υπουργείο Δικαιοσύνης? Διότι αντιλαμβάνεστε, υπάρχει ένας ανεξάρτητος θεσμός στην μέση. Δεν θα πω οτιδήποτε περισσότερο σε αυτήν τη φάση για το συγκεκριμένο ζήτημα. Επαναλαμβάνω, θα φανεί στην εξέλιξη των πραγμάτων. Κατά πόσον τεκμηριώνονται αυτά ή όχι, ποιος είναι εκείνος που έχει μετακινηθεί από τις αρχικές καταθέσεις, γιατί έχει μετακινηθεί από τις αρχικές καταθέσεις που έδωσε, και τότε θα έχουμε πολύ περισσότερα να πούμε. Πρέπει να ξεκαθαρίσω ότι εμείς ως ΑΚΕΛ δεν πρόκειται να παραμείνουμε εμπαθητικοί. Και θέλω να ξεκαθαρίσω ότι, όπως είπα και στην εισηγητική μου παρέμβαση, είναι μέσα από όλα τα νόμιμα μέσα και διαδικασίες που θα υπερασπιστούμε τον εαυτό μας. Και τους συντρόφους μας, αλλά και όποιους άλλους αδίκως κατηγορούνται από τον οποιοδήποτε. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ.